Φεύγουμε, Άρη, να πάμε να καλωσορίσουμε και να καλημερίσουμε τον κύριο Νίκο Τζανάκη, τον καθηγητή πνευμονολογίας στο Πανεπιστήμιο της Κρήτης και αντιπρόεδρο της Ελληνικής Πνευμονολογικής Εταιρείας. Καλημέρα, κύριε καθηγητά. Καλημέρα σας. Καλημέρα, καλημέρα σας. Μπορείτε, κύριε καθηγητά, να μας δώσετε μια εικόνα για το τι γίνεται με τη μετάλλαξη Δέλτα στην Κρήτη και τα περιστατικά που έχετε? Ναι, είναι το στέλεχος Δέλτα υπάρχει στην Κρήτη. Έχει βρεθεί εδώ και περίπου 3 εβδομάδες παραπάνω με τα πρώτα 3 περιστατικά. Και εν συνεχεία αυτά τα περιστατικά αυξήθηκαν κάθε σχεδόν 10 μέρες, διπλασιάζονται, σαν σύνολο εννοώ. Δηλαδή τώρα πόσα περίπου έχετε, έχετε μια εικόνα? Θα γίνουν ανακοινώσεις και δεν σας λέω ακριβώς πώς θα έχουμε, διότι το εργαστήριο στην Κρήτη κάνει ένα screening, έναν έλεγχο, αλλά η γονιδιωματική, ας το πούμε, επιβεβαίωση γίνεται από το εργαστήριο της Ακαδημίας Αθηνών. Οπότε αναμένουμε την επιβεβαίωση για να είμαστε απολύτως βέβαιοι. Το λέω γιατί διάβασα ότι είναι γύρω στα 20, ένα περίπου λέω τώρα, και ότι κυρίως αφορά σε παιδιά από πολύ μικρές ηλικίες, από τα 8 τους χρόνια. Ισχύει αυτό? Βεβαίως ισχύει. Ισχύει ότι όλοι καταρχήν είναι κάτω από 30 ετών. Υπάρχουν αρκετά κρούσματα κάτω από 15 ετών. Τα περισσότερα είναι μεταξύ 16 και 24. Mm-hmm. Και κάποια είναι από 24 έως 30. Είναι σχεδόν αμιγός σε πολύ νέα παιδιά και ανεμβολίαστα ως συνήθως. Και έχετε και 8χρονα. Υπάρχουν και μικρά παιδιά, ναι. Με όχι, τι δεν συμπτώματα έχουν, κύριε καθηγητά? Δεν έχουν σοβαρά συμπτώματα, δεν νοσηλεύεται σχεδόν κανείς από αυτούς. Και είναι επόμενο, διότι είναι μικρές ηλικίες δηλαδή. Και αλλά μπορούν να επηρεάσουν όμως μεγαλύτερους μες στην οικογένεια, έτσι δεν είναι, τους ανεμβολίαστους μεγαλύτερης ηλικίας? Βεβαίως, αναμένουμε τώρα να δούμε το επόμενο διάστημα τι ακριβώς θα προκαλέσουν αυτές τις σειρωές. Ευτυχώς είναι σειρωές, δηλαδή είναι ελεγχόμενη κατάσταση, ξέρετε που είναι. Ανακαλύφθησαν αυτά τα περιστατικά από τις στενές επαφές κάποιων που βρέθηκαν να έχουν τη μετάλλαξη. Έγινε πολύ καλή χνηλάτιση και έχουν βρεθεί οι υπόλοιποι ως στενές επαφές αυτών. Ευτυχώς δεν είναι ορφανά κρούσματα μες στην κοινότητα. Για τα παιδιά, κύριε καθηγητά, επειδή το έχω διαβάσει και αυτό, νομίζω μπορεί να το είπατε κι εσείς, μπορεί η μετάλλαξη αυτή, η Δέλτα, να φέρει τα παιδιά στην νόσο Καβασάκη? Υπάρχει και τέτοιο ενδεχόμενο? Όλοι οι κορονοϊοί, ανεξαρτήτως στελέχους, μπορούν να προκαλέσουν στα παιδιά, σπανίως βεβαίως, μία νόσο των αγγείων, των μικρών αρτηριών, που λέγεται νόσος Καβασάκη από έναν Ιάπωνα που την πρώτο περιέγραψε, καθώς και άλλα προβλήματα που έχουν να κάνουν με το καρδιακιακό τους. Δεν είναι μόνο η Καβασάκη, υπάρχουν και άλλα προβλήματα, μυοκαρδίτιδες και άλλα πράγματα τα οποία μπορούν να πάθουν τα παιδιά. Δεν είναι καθόλου καλή ιδέα να νοσήσει έστω και ασυμπτωματικά ένα παιδί, διότι όλη αυτή τη διαδικασία μπορεί να την εκδηλώσει κανένα μήνα, ενάμιση μετά την αρχική νόσηση. Α, δηλαδή μπορεί να νοσήσει αρχικά με το στέλεχος Δέλτα και στη συνέχεια μπορεί να εμφανιστεί μια άλλη νόσος, η Καβασάκη ή κάποια άλλη, λέτε, μετά από 1,5 μήνα. Ναι, επιπλοκές. Επιπλοκές. Και εδώ έρχεται η μεγάλη, ας το πούμε, ανάγκη να εμβολιαστούμε εμείς οι μεγάλοι. Είναι δυνατόν να έχουμε τα παιδιά μας αυτούς τους κινδύνους? Είναι δυνατόν να τα στείλουμε το Σεπτέμβριο να διατρέχουν αυτούς τους κινδύνους με δασκάλους ή δασκάλες, καθηγητές ή καθηγήτρες, μπαμπάδες, μαμάδες, παππούδες, γιλιάδες ανεμβολιαστούς? Δεν πρέπει. Μα πού πάμε? Οι εκπαιδευτικοί να εμβολιαστούν εκ των προτέρων, κύριε Τζανάκη? Πρέπει να εμβολιαστούν, κατά τη γνώμη μου. Πρέπει να εμβολιαστούν, διότι ένας εκπαιδευτικός μπορεί να λειτουργήσει ως υπερμεταδότης, καθώς έχει να κάνει με μεγάλες ομάδες παιδιών με τους οποίους θα συγχρονιστεί και θα βρεθεί σε στενή επαφή. Η γνώμη μου είναι ότι πρέπει να εμβολιαστεί και πρέπει να συμπεριλάβει χρεωτικότητα και αυτό το κλάδο. Επομένως, για τα παιδιά, εσείς, κύριε καθηγητά, από ποια ηλικία και πάνω λέτε ότι πρέπει να εμβολιαστούν και από Σεπτέμβριο να είναι θωρακισμένα? Εγώ πιστεύω ότι μετά τις από 15 ετών και πάνω, που είναι πλέον ενήλικες, λογίζονται ως ενήλικες, θα πρέπει να εμβολιαστούν. Από εκεί και ύστερα, κύριε οικονόμου, θα πρέπει οι μεγάλοι να σεβαστούμε τα παιδιά. Δεν μπορούμε να βάλουμε τα παιδιά να βγάλουν το φίδι από την τρύπα. Θα πρέπει εμείς να κάτσουμε να εμβολιαστούμε. Είναι δυνατόν, δηλαδή, είμαστε δειλοί? Τι κοινωνία είναι αυτή, να μην αντιδρούμε σωστά σε ένα τέτοιο? Πρόκειται για εθνική επιταγή, πρόκειται για ένα πόλεμο. Μόνο που στον πόλεμο αυτό επιστρατευόμαστε για να σώσουμε τη ζωή μας και όχι για να πάμε να πολεμήσουμε και να τη χάσουμε.
Μα εδώ βλέπετε, κύριε καθηγητά, ότι δίνεται και ένας μεγάλος αγώνας και από το κυβερνητικό επιτελείο με ένα σωρό κίνητρα, με προσπάθεια, με ένταση κτλ. Και πάλι δεν πετυχαίνεται ο στόχος. Τι άλλο πρέπει να γίνει για να φτάσουμε στο επιθυμητό? Εγώ πιστεύω ότι ο εμβολιαστικός ρυθμός θα κρατηθεί ψηλά και το επόμενο 15ήμερο. Mm-hmm. Να κάνουμε σωστά τη δουλειά μας, επικοινωνιακά ίσως να προσπαθήσουμε να εντείνουμε τις προσπάθειές μας και να ξυπνήσουμε τα αντανακλαστικά των διστακτικών ανθρώπων. Δεν μιλάω για τους ανθρώπους οι οποίοι είναι αρνητές. Mm-hmm. Αυτοί έχουν μία λογική πέραν κάθε συζήτησης. Δεν χρειάζεται να σπαταλήσουμε δυνάμεις για αυτούς. Οι δυνάμεις που πρέπει να σπαταληθούν από όλους μας και οργανωτικά από τους διοικούντες είναι να γίνουν σχέδια να αποκτήσουμε κοινωνικούς εταίρους σε αυτή την προσπάθεια, mm-hmm. που μπορεί να είναι ομάδες ανθρώπων, μπορεί να είναι σύλλογοι, μπορεί να είναι δήμοι, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Σύλλογοι φοιτητών, σύλλογοι μαθητών, ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς, πρέπει να επιστρατευτεί σε αυτή την προσπάθεια. Mm-hmm. Επίσης, πρέπει ο εμβολιασμός να περάσει επιτέλους στον ιδιώτη πρωτοβάθμιο γιατρό και στον πρωτοβάθμιο γιατρό του δημοσίου που έχει περάσει κι αλλιώς, με οργανωμένο σχέδιο, έτσι αυτός που γνωρίζει ο οικογενειακός γιατρός και έχει στενή επαφή και έχει την εμπιστοσύνη των ανθρώπων αυτών, να μπορέσει να τους πείσει και να τους εμβολιάσουμε. Διότι αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι ότι δεν θέλουν, είναι διστακτικοί. Φοβούνται, έχουν υποστεί σύγχυση από τη συμπεριφορά όλων μας όλο αυτό το διάστημα γύρω από τους εμβολιασμούς. Τώρα, κύριε καθηγητά, με αυτό το στέλεχος πλέον μεγαλώνει και το τείχος που χρειαζόμαστε. Δηλαδή, μας λέγατε ότι θα ήταν γύρω στο 70 και ξέρω εγώ. Τώρα, έχουμε κι άλλο ύψος, πρέπει να ανέβουμε κι άλλο πιο ψηλά για να έχουμε ανοσία? Κοιτάξτε να δείτε, με έναν εφηβικό και παιδικό πληθυσμό, ο οποίος προσεγγίζει το 20%, το 17%, αν θυμάμαι καλά, από τη δημογραφία. Σημαίνει ότι θα πρέπει να εμβολιάσουμε σχεδόν το 100% των ενηλίκων για να καταφέρουμε να έχουμε αυτό το τείχος ανοσίας. Αλλιώς πρέπει να βάλουμε στο παιχνίδι ομάδες από τις ηλικίες κάτω από 18 ετών. Mm. Είναι ένα δύσκολο εγχείρημα. Υπολογίζω ότι το 65% και 70% είναι εφικτό, αλλά από εκεί και πάνω χρειάζονται να σκεφτούμε ποιες ομάδες από τις νεαρότερες ηλικίες πρέπει να βάλουμε ώστε να επιτύχουμε ένα τείχος όπως το περιγράφεται, mm-hmm. του ύψους του 80-85%. Προσωπικά θα είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος να πετύχουμε ένα ποσοστό 70-75%. Θα είναι μια εξαιρετική υποθήκη, mm-hmm. για να περάσουμε μάλλον ένα ήσυχο φθινόπωρο. Δεν φαίνεται να το προλαβαίνουμε πάντως μέσα στο καλοκαίρι με το ρυθμό που έχουμε, δηλαδή με τις περίπου 100.000 που θα έχουμε μέχρι το τέλος Ιουνίου. Άντε να πάμε αυτό μέσα στον Ιούλιο με τον ίδιο ρυθμό. Μετά φαίνεται ότι αρχίζει να πέφτει ο ρυθμός αυτός. Αυτό λένε τουλάχιστον τα στοιχεία που έχουμε στη διάθεσή μας μέχρι τώρα. Εκτός αν γίνουν κάποιες άλλες ενέργειες και επισπευστεί με κάποιους άλλους τρόπους, με έξυπνες λύσεις, δεν ξέρω. Να πάμε έξω από τα μπάρ να εμβολιάζουμε, τι να σας πω. Δεν ξέρω, ας το σκεφτούν οι αρμόδιοι τι θα κάνουν. Εδώ στην εκπομπή σας, κύριε οικονόμου, ήταν που είπα ότι θα θέλω να δω τον εμβολιαστικό ρυθμό μετά το 50%, διότι τότε θα ακουμπήσουμε εκείνα τα στρώματα του κόσμου, ο οποίος διστάζει, φοβάται ή και να είναι και αρνητής. Αυτό βέβαια είναι κάτι το αναμενόμενο, δηλαδή όσο ένα φαινόμενο εξελίσσεται και ο πληθυσμός, ο ανεμβολίαστος μειώνεται, είναι λογικό να δούμε μείωση του εμβολιαστικού ρυθμού. Αλλιώς είναι να έχεις να εμβολιάσεις 10 εκατομμύρια και αλλιώς είναι να σου έχουν μείνει 2 ή 3 εκατομμύρια σίγουρα ο ρυθμός. Θα πέσει. Ναι. Είναι ένα φαινόμενο, ναι. που ακολουθεί ένα πλατό που λέμε. Ορίστε. Σε μία παρέα 6 ατόμων, σε μεικτό μαγαζί, γιατί τώρα χθες που ανακοινώθηκαν θα γίνουμε μέχρι να ξεδιαλύνουμε, θα γίνουν λίγο κουλουβάχατα, κάποια στιγμή θα ξεδιαλυθούν όλα. Σε μεικτό μαγαζί, μεικτή παρέα, 6 ατόμων, δεν μπορεί να είναι παραπάνω. Εμβολιασμένοι και ανεμβολιαστοί. Δεν μπορεί, βγαίνεις παρέα με ένα ζευγάρι, δεν μπορεί να ρωτάς, εμβολιαστήκατε? Στην κουβέντα πάνω ανοιγόμαστε και λέμε, αλλά εκ των προτέρων δεν μπορεί να κάνεις έλεγχο ένας τον άλλον. Κινδυνεύει ο εμβολιασμένος? Βεβαίως, διότι ο ανεμβολίαστος μεταφέρει μια δυνατότητα να μολύνει πολύ μεγαλύτερη από έναν εμβολιασμένο. Ο εμβολιασμένος δεν γνωρίζουμε καν αν μπορεί να μεταδώσει. Εικάζουμε ότι μπορεί να μεταδώσει πάρα πολύ δύσκολα, αλλά μπορεί. Εικάζουμε όμως ότι μπορεί και να μην μεταδίδει. Ο ανεμβολίαστος όμως αναπτύσσει και ένα που ήθελα να σας αναφέρω εδώ με την μετάλλαξη. Με συγχωρείτε, ακόμη ο εμβολιασμένος ακόμη με διπλή δόση και αυτές τις 15 ημέρες πλάς που λέτε, δηλαδή ο πλήρως, ας πούμε, θεωρητικά οργανισμός που έχει φτιάξει την οχύρωσή του, κινδυνεύει και αυτός ακόμη? Έτσι όπως το περιγράφεται, ένας οργανισμός που έχει 100% ανταποκριθεί στο εμβολιασμό με ανοσοϊακή απάντηση, πρακτικά δεν μπορεί να μεταδώσει, πρακτικά πολύ
παιδί δύσκολα θα αναπτύξει υλικό φορτίο ικανό να μεταδώσει την νόσο. Αλλά δεν μπορούμε, κύριε Πρωτοσάλτεχτο, οι απέναντί μας, τι ακριβώς ανοσολογική απάντηση είχαν. Είχαν 50, 60, 100%. Αυτό είναι το δύσκολο στην υπόθεση αυτή. Και δεν απαιτούνται πάρα πολλοί ενδελεχείς εξετάσεις για να δούμε την ανοσιακή απάντηση ενός ανθρώπου. Θα ήθελα να σας πω εδώ παρεμπιπτόντως ότι τα κρούσματα που έχουμε βρει στην Κρήτη με την μετάλλαξη ΔΕΛΤΑ φέρνουν ένα πολύ μεγάλο υλικό φορτίο. Μα πολύ μεγάλο υλικό φορτίο. Που άρα μεταδίδουν πολύ γρήγορα, λέτε. Μεταδίδουν πάρα πολύ και πάρα πολύ γρήγορα. Mm-hmm. Άρα είμαστε εκτεθειμένοι. Από την ώρα που υπάρχει μεγάλος αριθμός συμπολιτών μας ανεμβολίαστων, είμαστε εκτεθειμένοι, κύριε Τζανάκη. Άρα αυτά τα σχήματα, τα μεικτά, λίγο 6 από εκεί, τραπέζι των 10 από εδώ και των 6 από εκεί και σε ένα κοινό χώρο κτλ. Και ειδικότερα με κλειστό χώρο, καλά κρασιά, συγγνώμη δηλαδή, αλλά... Εγώ θα πρότεινα το εξής, ότι θα πρέπει καταρχήν το μαγαζί να σημαίνεται αν το προσωπικό του είναι εμβολιασμένο ή μη εμβολιασμένο. Με μια σήμανση. Μια πιστοποίηση. Ούτε αυτό βλέπετε δεν μπορεί να κάνει η κυβέρνηση. Δεν το απαιτεί ούτε αυτό. Πρώτον. Δεύτερον, θα πρέπει να χωριστούν οι χώροι. Είναι χώροι εμβολιασμένων και χώροι μειχτοί. Δεν υπάρχει άλλο ενδεχόμενο. Τώρα, κύριε Τζανάκη, ναι. Οι χώροι μειχτοί μπορούν να δεχτούν αυτό. Σε εξωτερική χώρη μειχτοί, όχι εσωτερική ποτέ. Mm-hmm. Εγώ αυτή τον διαχωρισμό τον απλό θα πρότεινα να γίνει και για μας, αλλά είναι άλλοι αρμοδιότεροι από μένα που ξέρουν πολύ καλά δημόσια υγεία και μέτρα τέτοια. Σύμφωνα, αλλά πρέπει να εσωτερικός χώρος, συγγνώμη Δημήτρη, εσωτερικός χώρος μπορεί να δεχθεί ανεμβολιαστό, κλειστός χώρος, εσωτερικός. Γνώμη μου είναι ότι θα πρέπει να υπάρχει μια αλληλουχία εξετάσεων 2-3 απανωτών τεστ mm-hmm. για να είσαι βέβαιος ότι ένας ανεμβολιαστός δυνητικά δεν. Σήμερα εγώ μπορεί να έχω ένα ανεμβολίαστος αν είμαι ένα μοριακό τεστ αρνητικό. Έτσι όπως πάει το πράγμα, κύριε Τζανάκη. Ενώ είμαι μολυσμένος και εποάζω, mm-hmm. δεν έχω υλικό φορτίο ικανό να το ανιχνεύσει η εξέταση. Πάντως, αν κύριε πάω καθηγητά, αύριο ή μεθαύριο mm-hmm. να έρθω σε επαφή με κάποιον, πιθανώς να τον μολύνω. Εγώ ναι, καταλαβαίνω ότι από έτσι όπως πάει το πράγμα, κύριε καθηγητά, είναι προφανές ότι δεν θα προλάβουμε να χτίσουμε αυτό το τείχος που θέλουμε. Υπάρχει ανησυχία λοιπόν ότι από Σεπτέμβριο, Οκτώβριο μπορεί να ξαναδούμε lockdown τοπικά, ειδικά, δεν ξέρω τι. Υπάρχει τέτοιος φόβος. Κύριε Οικονόμου, εμένα η αγωνία μου είναι το επόμενο δεκαήμερο, δεκαπενθήμερο να δούμε τι στο καλό συμβαίνει με αυτήν το στέλεχος ΔΕΛΤΑ. Δηλαδή? Υπάρχει στην Ελλάδα σε ένα 5-10%. Σε τι έκταση υπάρχει, λέτε, δεν ξέρουμε ακόμα. Ακριβώς. Αύριο θα έχουμε ανακοινώσεις επίσημες. Ναι. Διότι θα πρέπει να ξέρουμε και εδώ υπάρχει κάτι που θα μπορούσαμε να το κάνουμε καλύτερα. Δηλαδή θα πρέπει οπωσδήποτε ένα 2-5% των δειγμάτων των θετικών να αναλύεται γονιδιωματικά, ανεξαρτήτως με τυχεοποιημένο τρόπο, ανεξαρτήτως ας το πούμε να υπάρχει μια διαδικασία τυχεοποίησης ώστε να υπάρχουν τα δείγματα από όλες τις περιοχές της Ελλάδος, διάφορα δείγματα, περίπου σε ένα ποσοστό 2-5% mm-hmm. για να είμαστε ικανοί να γνωρίζουμε τι ακριβώς στέλεχος κυκλοφορεί στην κοινότητα αυτή τη στιγμή. Να έχουμε καλή εικόνα λοιπόν. Ακριβώς. Αυτή τη στιγμή η αγωνία μου είναι το επόμενο δεκαήμερο, δέκατο ημέρο, να δούμε μη συμβεί κάτι απρόπτο εντός του καλοκαιριού. Mm-hmm. Και εν συνεχεία σκεφτόμαστε για το τι εννοείται απρόπτο, δηλαδή φοβάστε ότι μπορεί να δούμε και κάτι χειρότερο μέσα στο καλοκαίρι. Ακούστε, η Πορτογαλία μέσα σε 1,5 μήνα ανέπτυξε. Από τότε που πρωτοανιχνεύτηκε το στέλεχος ΔΕΛΤΑ, ανέπτυξε ένα επιδημιολογικό φορτίο αυτή τη στιγμή της τάξης του 170 κρούσματα ανά 14 μέρες, ανά 100.000. Mm-hmm. Βρίσκεται δηλαδή εκεί που βρισκόμασταν εμείς στις 15-16 Μαΐου. Mm-hmm. Επομένως, αν αυτό το στέλεχος έχει τις ιδιότητες που προς στιγμή δείχνουν τα στοιχεία, δεν αποκλείεται να έχουμε κανένα παρατράγωδο ή σε κάποια περιοχή mm-hmm. ή και σε ολόκληρη την Ελλάδα εντός καλοκαιριού. Να αγκαστούμε να κλείσουμε, δηλαδή, λέτε, ακόμα και μέσα στο καλοκαίρι, κύριε καθηγητά. Αυτό καταλαβαίνω. Κοιτάξτε, δεν μας βρίσκει αυτή τη στιγμή τελείως απροετοίμαστος αυτό το στέλεχος. Είμαστε σε ένα πολύ ψηλότερο ποσοστό εμβολιασμένοι από ό,τι ήταν η Πορτογαλία τον Απρίλιο και τον mm-hmm. Μάιο. Πρώτον. Δεύτερον, υπάρχει αρκετά καλύτερος καιρός, πολύ ζεστή, και όλα αυτά είναι εχθροί του ιού. Ελπίζω mm-hmm. ότι αυτή η διαταραχή, αν υπάρξει, να είναι διαχειρίσιμη, να είναι κατά περιοχές και μακάρι. Να μην προκαλέσει μείζωνα προβλήματα. Ευχαριστούμε, κύριε καθηγητά. Καλημέρα σας. Καλημέρα και στην Κρήτη.